Hello! Γεια σας παιδιά, τώρα θα παίξουμε Grow Garden 2 με το φίλο μου, με τη φίλη μου τη Στέλλα. Με το Στέλιο το φίλο μου. Έχω πάγκ! πολλές μαλακίες. Πάγκ! Πολλές μαλακίες. Τουλίπα. Good boy. Πώς κόστιζε η φράουλα? Α, η τουλίπα είναι καλύτερη. 40 κοστίζει. Χαλκό. Έχει κάτι 4 εγώ. Μαλάκα. Και τώρα δεν νομίζω να μπορείτε να μπείτε εσείς. Μπορούμε να παίξουμε ξύλο με το σόβελ. Μπορούμε να παίξουμε ξύλο με το σόβελ. Δεν είμαι εδώ. Έλα δεις. Πάρε το σόβελ. Πάρε σόβελ. Γιατί τόσο γρήγορα? Πού είσαι? Έλα πίσω. Όντως σαν στο Grow Garden. Δεν μπορώ να σου τέλος πάντων. Μπορώ να σου κλέψω τα seeds. Δεν μπορείς. Τι είναι αυτό? Έχει βάτρα. Α, Πάρ' πάρ' το, μην αγχώνεσαι. Ναι. Άμα κοιτάτε αυτό το βίντεο, δεν νομίζω ότι μπορείτε να μπείτε. Μπορείτε να μπείτε. Δεν μπορούσατε, επειδή μόνο σε κάνουν kick. Σε χτυπάνε. Σε κάνουν kick τέλος πάντων, από το σερβερ. Δεν μπορώ να κλείσω mic. Ναι, συνεχίζουμε. Θα το κάνει edit το φίλος μου ο Στέλιος. Βούλος το κάνει βίντεο. Θα το κάνει edit το φίλος μου ο Στέλιος. Δεν θα το κόψω. Κόψει και αυτό. Blueberry! Πήρα blueberry! Good boy. Οκ, βούλος το λίγο. Προσπαθώ να μιλήσω στους subscribers μου. 2 subscribers. 3 έχω κανονικά. Πού? 3 ή 4. Τέλος πάντων, άμα βλέπετε αυτό το βίντεο, νομίζω μπορείτε να μπείτε. Αλλά άμα θα μπείτε στο κανονικό σερβερ, δηλαδή την ώρα που το κάνω, άμα θα μπείτε θα... Δεν ξέρω πώς το ξέρω. Αλλά άμα θα μπείτε θα σας κάνουν kick. Είναι πολύ γκέι, γι' αυτό δεν τον έβαζα. Oh my bad, ξέχασα. Είναι πολύ γκέι. Σαρλότα. Η Σαρλότα. Roleplay! Roleplay! Roleplay crate! Seesaw. Τι είναι αυτό ρε! Έχει owner door plate. Τι είναι αυτό? You have no props. Create guild. Gilda. Τι είναι αυτό! Wow! Τι είναι blueberry cappuccino. Τι? Πού είσαι εσύ? Blueberry cappuccino. Πού είσαι εσύ? Εγώ έχω blueberry cappuccino. Αυτό είναι το μόνο που ξέρω. Φέρε μου αυτό το παναχάρι. Blueberry cappuccino ballerina. Μαλάκα! Θα μου κλέψεις τώρα. Δεν μπορείς να κλέβεις! Χρειάζεσαι ρόμπαρτ. Ναι. Όχι το βράδυ να μην το κλέβεις. Α, really. Good boy. Στο thriller. Εγώ πάω στο garden σου. Γαμώ το, δεν έχω ακουστικά τώρα. Θα είναι χάλια. Όχι, σε έφυγε. Είμαι safe στο garden μου. Είδα, σε έριξα. Αυτό θα κάνω. Μπορώ να σου κάνω add friend. Μη λες μαλακίες. Όχι. Άμα θα βρεις δεν θα σου κάνω like. Όχι, λαγουδάκι. Έχει pets. Μάλλον μπορείς να κάνεις σκύλο το βράδυ. Πεπέρι. Power hose. Rainbow carpet. Wine water. Θα πάρω 5.000 σέκλες. Γαμώ, τα χάλασα. Τα χάλασα. Αυτό τι είναι? Τι πράγμα? Αυτή είναι η deal του Maximum. Η deal του group. Πάρε μου blueberry. Όχι, μην μου χαλάς το blueberry. Πάω να σου πάρω το blueberry. Θα σου πάρω.
Έλα PvP, στην άκρη, 1v1. Έλα κάτσε να πουλήσω τα πράγματά μου. 10 feet plant. Έχει Όντως. 10 πόδια. 21! Αλλά 21 μέτρα είναι. Έλα στο base σου. 1v1, άμα δεν φοβάσαι. Μέσα στο base μου. Όχι, έξω από το base σου. Κάτσε παίρνω. Έλα να. Πάμε να βγαίνουμε στο base μου. Όχι. Σιγά μην κάνω. Σιγά το ρεύτηκα. Σιγά μην κάνω ένα βίντεο. Σιγά μην κάνω ένα βίντεο στο base σου. Έλα ρε. Κάτσε ρε, Χοντρό. να φυτέψω και φυτά. Χοντρό, έλα. Χοντρό, έλα. Τόσο μικρό inventory. Ξέρεις τι άλλο έχει μικρό στο τέλος. Ξέρεις τι άλλο. Μυαλό. Έλα στο guard. Ω, είμαστε δίπλα-δίπλα. Κάτσε να κασκόλω like το base. Άμα γίνεται. Ου, άντε friend. Bark for that. Δεν γίνεται. Όχι, ενώ γίνεται να κάνει Τζάντελ. PvP. Τζάντελ, τι θέλει Τζάντελ. Στον μπαμπά σου. Ω, done. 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 Έλα ξύλο. Ω! Ω! Βάζω μου και μπορεί να μ' αρέσει. Ω! Πες μου ξύλο. Πού είσαι? Ω! Ω, έχω μεγάλα καρότα. Καινούριο τραγούδι, μεγάλα καρότα. Ούξω από εδώ. Δεν μπορεί να μ' αρέσει λίγο το φρούτο. Θέλει κάποιες, μόνο θα πάρεις πάνω στα φρούτα. Good boy. Κάποιες, βάλε γυριστέρα. Α, wait, από μένα πρέπει να στείλω. Σω πρέστο. Stop, stop. Μα αλλά δεν μπορώ να κάνω send. Να σου στείλω κάτι εννοώ. Πράγματα. Ω, Blizzard. Blizzard. Ναι, γιατί. Τι παίζει με blocks που. Ναι, ρε. Μπορεί να κάνει expand το garden. Good boy. Το κάνω. Good boy. Το κάνω. Legendary pet. Wow, πόσο κοστίζει. $500. At least it's. Ω, πήρα σουγγαράπι. Ψεύτρι. Σουγγαράπι in stock. Άμα θα δείτε στο TikTok μου έχω κάτι βίντεο με τέτοιο strawberry. Παγωμένο. Έχω μήλο. Μπάλες. Wow, έχω μήλο. Μπαλίτσες. Καλύτησε Δεν έχει. Ω, frozen. Πρώτο mutation. Τι ήταν αυτό. Τι είναι αυτό. Strawberry είναι αυτό. Οκ, τώρα θα δείξω το πρόσωπο του Στέλιου. Θα δείξω το πρόσωπο του Στέλιου. Έχω κάνει εγώ ήδη face reveal σε ένα παιχνίδι, σε ένα τέτοιο που έπαιζα. Είναι. Τον έπαιζα στο rap. Κοίτα λίγο, τι είναι αυτό. 6-7. Έχω ένα μακρύ πράγμα. Μακρύ μαγικό ξυλάκι. Όχι, είναι ξυλάκι. Όχι, είναι κλαδάκι. Α, κλαδάκι, κλαδάκι. Μαγικό κλαδάκι. Ο Χάρι Πότερ θα σε κερδίσει. Wow, ντομάτες. Τι να κάνω. Έχει Αυτό είναι τη φράουλα. Poison. Μπρο, αυτή είναι φράουλα. Πήγαινε λίγο στο seed shop και πήγαινε κάτω-κάτω. Έχει poison apple από το κανονικό grow garden. Δεν να το πάρεις. Venus flytrap. Sunflower. Όντως. Ναι. Έχει Venus flytrap. Acorn. Τι είναι το Venus flytrap. Τι είναι εκεί. Δεν ξέρω. Α. Το λέει. Mythical. Όχι, Venus flytrap. Όντως. Πήγαινε λίγο στο τέτοιο. Πήγαινε λίγο στο. Κάτσε. Πήγαινε λίγο στα seeds και πήγαινε κάτω-κάτω. Πήγαινε κάτω-κάτω στα seeds. Όχι, πρέπει να συνεχίσει. Όχι. Βλέπουμε πράγματα από το Στέλιο. Μου λάγκαρε το ίντερνετ, περίμενε λίγο. Δεν μπορείς να στυλάρεις. Μαλάκα. Είναι πρωί. Πότε ξημέρωσε. Δεν ξέρω βράδυ. Ναι, είχε λαγκάρει και λαγκάρει ο χρόνος. Δυστυχώς. Είχε λαγκάρει και λαγκάρει ο χρόνος. Δεν έχω να βάλω στραβέτσι. Είδε. Δεν μπορώ να κάνω στυλ ρε, είσαι στο garden.
Όντως. Ναι. Βγες λίγο να δεις. Ναι. Βγες, θα πάρω ένα στρόμπερι. Είδες. Βγαίνεις από τον μπέζι και με κυνηγάς. Στείλε brain rush. Όχι. Ούξω από εδώ. Good boy. Μου έκλειψε τις φράουλες. Γιατί έχω 12 χιλιάρικα. Χα? Σε έκλειψα μια ντομάτα. Αυτό ήμουν μέσα. Δεν ήσουν. Αυτό είπα κι εγώ. Ω, έκανα expand το garden. Δεν με βλέπεις. Είμαι πράσινος. Σε πράσινος, τι κρίνησαι. Έχει απομακρυνθεί. Όχι. Περιμένω να ξημερώσει για να πάω στο... Για να πάω να κάνω σέλ. Σε βλέπω. Ένα Βιέννα. PvP απλά στο τέτοιο. Στο Rock Garden. Πού είναι μπρο. Έχει. Μπορεί. Μαλάκα. Τι μου έκλειψε, πόσο μου έκλειψε. Α, άχρηστο. Ξημέρωσε κάποτε. Bad boy. Θα σε γλύψω. Έλα ρε, My bad. Έχω. Μη λες μαλακίες στο βίντεο. Γέλας θα σε κόψω. Ναι, θα έχεις κόψει μου. Γκότζο Σατούρο. Θα σε κόψω στα δύο. Θα σε κάνω γκότζο. Θα σε κάνω κίτ. Τι εννοείς, έχω 8K, τι εννοείς. Έχω 8K. 8 και 10. Όχι! Mushroom! Go, go, go! Ω, μπανάνα! Κάτι που δεν έχεις. Μπανάνα! Κάτι που δεν έχεις. Είσαι ψυχόλια να πάρεις μπανάνα. Την έχω πάρει. Good boy. Γιατί είναι τόσο μεγάλο. Τι ακούω. Τα κορίτσια παίζουν το κανονικό Grey Garden. Παίζουν Jail Show Adventure ή Taylor Swift, κάτι πράγματα δεν ξέρω. Τα αγόρια. Γιατί έχω τόσο μεγάλο μανιτάρ. Η μπανάνα σου είναι πολύ μικρή βέβαια. Ω, μήλο μεγάλο! Σαν το μήλο του ορέξαμε. What the fuck. Α, μη λες το όνομά του στο βίντεο, θα με σκοτώσει. Σαν το μήλο του... Έχεις μικρόφωνο. Μπανάνα. Ναι, έχω. Έλα λίγο σε μένα. Έλα λίγο σε μένα. Το ακούω, δεν χρειάζεται να φωνάζεις. Χρειάζεται. Γιατί μου έχεις τόσο λίγα λεφτά. Μη φωνάζεις σε μένα. Δεν είμαι κοριτσάκι, μη φωνάζεις σε μένα. Δεν είμαι κουφός, δεν είμαι χοντρός, δεν είμαι κακός. Είσαι σε κοριτσάκι. Θα γίνω το ροζίνο. Ο Δημήτρης ο νομικός τώρα θα γίνω. Και θα λέω UWU. Θα σου κάνω στυλ όταν θα βραδιάσει. Να αγχώνεσαι. Μπορείς και να κάνεις στυλ από μένα. Αμέα όταν Αμέα. Αμέα, σαν. Α, ο Δημήτρης ο νομικός. Επειδή ο Δημήτρης ο νομικός είναι ένα άτομο που στέλνει αυτό στο σερβερ από Discord. What the fuck? Ο μπρόπλα του έκανε. Τι μαλάκα. Βοήθεια. Τι? Ω! Μου άπλησε η οθόνη. Πόσο πολύ το να πηγαίνεις να έχεις το Μιλάς μαλακίες. Είσαι σε βίντεο. Έβαλα και το πρόσωπό σου. Το FBI θα σε πει. Μαλάκα.
μάρκα. Παιδάκια, τώρα θα δείξουμε το πρόσωπο του Στέλιου. Όχι. Κάτσε. Τι αγοράζεις, μπρο? Πρέπει να πάω να αγοράσω κουζίνα. Καλά είμαι, έτσι φαίνομαι. Nice. Τι ακούω. Μεξικάτα. Ούτε άντε. Είναι σαν την τίλτα μου. Πού να μπω μέσα. Τι μέρος. Σε αυτή τη μέρος. Δεν θα... What the fuck, τι είπες. Α, γκουλ. Username. Do you... User. Θες να μπεις στην γκάλ. Τι είναι γκάλ. Δεν ξέρω. Μη ρωτ... Μπρο. Ποιος γαυγίζει. Γαυγίζει κάποιος. Μάλλον το δάχτυλό μου φαίνεται σαν τον τίλτο. Create guild. Οκ, χαίρεσαι στο μεικτό. Description. The deals. The... Create. Α, κοστίζει Robux. Πάρτα ρε. Αλήθεια. Το Guld Αλήθεια. κοστίζει Robux. Το δίνει 3 Robux. Α, 99 nights in the forest. Γιατί φράουλα μου, Κατάλαβα. γιατί φράουλα μου είναι τόσο μακριά. What the fuck. Το φυτό είναι. Λέω να αφήνεις τα ακριβά σου φυτά για να μεγαλώσουν και να πάρουν τέτοιο. Mutations. Αυτό κάνω κι εγώ. Εγώ πρέπει να σε βρω τις φράουλες μου. Άμα θα νομίζεις να κάνεις στυλ από μένα, πάω στο σέλ λίγο, θα κάνω FK. Μπορώ να κάτσει FK. Θα μαζέψω λίγο τα μιλαράκια μου. Μπρονάτσο. Doner kebab nacho Alejandro Garnacho. What the fuck. Άρε! Τι είπες. Αλεχάνδρο. Nacho. Doner kebab nacho Alejandro Garnacho. What the fuck. Ο μπρο δεν το ξέρει, Δεν το έχω δει ποτέ. Σε γέρο. Α, ξέρω. Ελβάτσο. Doner kebab nacho Alejandro Garnacho. What the fuck. Ο μπρο δεν το ξέρει. Σταμάτα να μυρίσει τα πόδια του Μάξιμου. Αυτό κολλάει ξέρεις πού. Εντάξει, ηρέμησε. Ποιο είναι το καλύτερο σου? Ηρέμησε, μη Ποιο είναι γαυγείς. το καλύτερο σου? Η δέντρα μου. Η δέντρα σου, το μιλαράκι. Ναι ρε. Εσένα. Το mushroom. Ελμάτσο, γκαρνάτσο. Τι είπες. El macho mainacho. What the fuck. Το mushroom είναι Japan! Αλήθεια. Έλα δεις, κάτσε τον κάρτε μου. Το mushroom είναι Japan. Γκαρνάτσο. Είναι Alejandro Garnacho. What the fuck. Ω! Japan! Έτσι μπορώ να θέλω να παίρνω τα μήλα μου εύκολα. What the fuck, τι είπε. Κοίτα, Αλεξάνδρο Γκαρνάτσο. Alejandro. My bad, Αλεχάνδρο. Τώρα πάει στο Garden και η μπιциκλέτα θέλει. Ναι, καλά πήγαινε. Χαίστηκα. Εγώ θα πω. Κοίτα με λίγο. Τι φάσεις! Από θα πηδάς πολύ όρθος, κάνει φλινγκ. Καλά πήγαινε, κλέψε. Εγώ χαίστηκα, δεν έχω κάτι ακριβό. Θα μου κλέψει το... Δεν θα σου κλέψω. Μαλά, κοίτα λίγο τι είναι, σιγά με στο κλέψω. Θέλω να με πετάξει. Να μπορώ να μου το κλέψει. Δεν θα σου το κλέψω, μαλά, κοίτα λίγο, το θέλω. Ναι, το θέλεις! Δεν το θέλω να το πάρω, να το κλέψω. Θέλω απλά να υπάρχει. Και πώς είσαι με τον δείξω. Ναι, πήγαινε, κλέψε. Δεν θέλω καν, δεν θέλω καν. Αυτό είμαι κι εγώ. Αλεχάνδρο Γκαρνάτσο. Καλά, πάω στο μπέλ. Βασικά πάω στο σέλ. Seed shop. Πάω να πηδήξω. Φύγε λίγο, η έλευσα σε σκοτώσω. Μπορεί να κλέψει. Για βγες να δω. Όχι, δεν θέλω. Βγες να δω. Α, only still at night. Α, δεν είναι ακόμα, είναι απόγευμα. Δεν είναι ακόμα. Ναι ρε, κοιμούνται ακόμα άτομα. Είναι απόγευμα. Αλεχάνδρο Είναι Γκαρνάτσο. απόγευμα. Ναι. Τώρα είναι βράδυ, σε λίγο. Ω! Ω! Έτσι, θα πετάξουμε. Ω! Πάμε να πετάξουμε ξανά έτσι. Έλα. Έλα, πήδα. Πάμε να πετάξουμε στη μέση από το map. Είσαι.
άκρη. Εγώ μου το κάνω. Έλα, πάμε. Αριστερά, πάμε αριστερά. Ανέβη πάνω μου. What the fuck. Κάνε η champagne. Πάμε εδώ ρε. Έλα εδώ. Στέλιο, έλα εδώ. Wait. Να πηδήξουμε προς τα εδώ. Προς τα δεξιά. Από μένα δεξιά. Όχι προς τα αριστερά, εγώ στο κέντρο. Α, ναι, έλα στο κέντρο. Πάμε στο void απλά. Και να πηδήξουμε. Γιατί το πρόφιλ να μου κλέψει σίγουρα. Δεν θα το κλέψουμε, αλλά θα πάμε μαζί έτσι κι αλλιώς. Πώς θα πετάμε. Έλα. Μπρο, έλα στη μέση να ανέβω πάνω σου. Έλα. Πάμε. Ω, πετάω. Έλα. Αριστερά, πήγαινε αριστερά απλά. Στο void. Να πηδήξουμε. Να σε πηδήξουμε στο void. Fuck. Λίγο να σε ρίξω να τι θα κάνει. Μπρο, το ήξερα. Ρε μαλά, έχει πιο πολύ τέτοιο. Πιο μεγάλο τέτοιο. Hitbox. Πιο μεγάλο hitbox. Όχι, μα δεν ξέρω όλες μην καταλάβω. Σημαίρισε αυτό, ρε. Αλεχάνδρο Γκαρνάτσο. Ναι. Δεν θα με χτυπήσεις. Δεν βγαίνει. Λες και θα σου κλέψω. Θα μου το κλαίεις. Να, φεύγω και μακριά. Χτύπα μου. I accept my fate. Ναι, το βλέπω. I accept my fate. Τι να το κάνει κάποιος. I accept my fate, έλα. Κάτσε. Τώρα, τέλος. Έλα ρε. Έλα λίγο. Να δούμε αν μπορούμε να πετάξουμε και τους δύο, ο ένας τον άλλον. Τι? Έλα λίγο να δούμε αν μπορούμε να πετάξουμε ο ένας τον άλλον. Έλα εδώ. Στο garden μάλλον. Όχι, έξω από τον garden σου, έλα εδώ. Έλα εδώ στην άκρη. Στο garden. Κάτσε δεξιά μου. Ακριβώς δεξιά μου. Περίμενε, ας το κάτσω εδώ. Θα κάτσω εγώ. Περίμενε. Με το 3 βαράμε και 2. 1, 2, 3. Κάτσε. Έτσι. Αλεχάνδρο Γκαρνάτσο. Έλα, περίμενε, πάμε. Έλα, πάμε ξανά. Έλα, κάτσε. Κάτσε, όχι, κάτσε έτσι. Έλα ρε μάλα, το ξέχασα ότι... Wow, σαν barbecue top. Τι, έχεις rainbow, είσαι LGBT. Έλα ρε. Δεν να το φάω. Τι, μπρο, έχω golden apple, έχω gold apple. Έχω πράσινο μήλο. Green apple έχεις. Κοίτα λίγο τι έχω ρε. Μπορεί να μου δώσει regeneration αυτό ρε. Άμα δεν το φάω. Βλέπεις, θα μου δώσει regeneration άμα θα το φάω. Θα σου δώσει κι άλλα hearts. Ναι. Μάλα πήρα πράσινο μήλο. Έχω πράσινο μήλο. Όντως. Ναι. Γεια. Να. Wow. Πράσινο μήλο. Green apple. Τι θα κάνω favorite. Μπρο, τελείωνε. Κάνε ένα event να πιάσει το μανιτάρι μου. No, Garnacho, el macho. What the fuck! Έχω πολύ μεγάλο τέτοιο. Μήλο. Α, ναι, σίγουρα. Αλεχάνδρο Γκαρνάτσο. Για μήλο νόμιζα κι εγώ, ναι, σίγουρα. Μας έβγαλε. Νο, τι φάση. Λάγκαρε. Για μένα Μας λάγκα. έβαλε στο κανονικό παιχνίδι. Ω, νο, μπρο, νο. Δεν είναι βράδυ, δεν θα σου κάνω στυλ, δεν είναι βράδυ. Κλέψανε τα μανιτάρι μου. Μαλά είναι πρωί. Α, όχι, είμαστε στο private server. Μου πρώτα φορά. Σου φύγε τον ήχη. Μου φύγει το λίγα σειρά δεύτερα. Μου φάνε. Όχι. Φυσικά και ναι. Μάλα πήρα το μεγάλο μου τέτοιο. Όχι, δεν ενδιαφέρει. Μπαμπού, σαχούρμπο. Έχω, κοίτα λίγο. Έχω μπαμπού, σαχούρμπο. Θέλω, κοίτα λίγο. Έλα, έχω μπαμπού, σαχούρμπο. Κοίτα λίγο. Εσύ όχι. Βγες λίγο έξω από τον garden σου να δεις κάτι. Να χτύψεις το μπαμπού, σαχούρμπο. Λίγο ρε με το μπαμπού σαγούρ σου. Να δεις. Wow, μεγαλώνει το μπαμπού μου. Κοίτα λίγο. Τι καπάτα. Έχει φράουλα. Βατζάινα. Έχει φράουλα εδώ, κοίτα. Ω, μεγάλο μπαμπού, σαχούρμπο. Δεν πετάνε οι φράουλες. Κλέβω. Ναι,
έκλεψα. Δεν μου έκλειψες. Έχω τεράστιο μπαμπού. Κι εγώ. El garnacho. Εμένα μου... El macho garnacho. Δεν είναι το τεράστιο μου το μπαμπού. Ω, τι είναι αυτό, γιατί είναι δερματικό. Μια πλάκα. Γιο. Πάρε mutation ρε κολομάσου. Είναι τόσο απλά με το μανιτάρι μπρο. Στον μπέο. Να ήξερες ότι άφησα το μήλο μου. Το πούλησες. Όχι, το άφησα εδώ. Μπορούσες να το πάρεις. Μπορείς να κάνεις favorite κουτά. Άμα θες πάρε ένα blueberry. Όχι, δεν μπορείς. Να κάνεις μια γάτα. Πάνω σε μια γάτα. Πού είναι? Εκεί πέρα. Wow, blueberry είναι οκτώπουση. Το έχεις η γάτα. Ου, θα το φάω τώρα. Τελείωνε, βγάλε ένα Μπρονάτσο. Μπρονάτσο, γιατί το στρόμπερι δεν μπορώ να το πουλήσω. Θα σου πουλήσω κάτι άλλο. Σόνιον, τι κάνεις? Σόνιον. Έχω μεγάλο μπαμπού. Ω, έχω μεγάλο καρότο. You don't have anything to say. Α, μπορώ να στείλω πράγματα. Τι? Κάτσε, τι λέει. Έχω μεγάλο μπαμπού, θέλεις να το δεις? Έχω τεράστιο μπαμπού. Look, I have a big bamboo. Έχω τεράστιο μπαμπού. Κοίτα λίγο το μπαμπού μου, είναι τεράστιο. Κοίτα λίγο, έχω τεράστιο μπαμπού. Κοίτα το λίγο, είναι στο garden σου το τεράστιο μου μπαμπού. Το προτείνω να το πάρω. Παραλίγο, έλα! Όχι! Ήμουνα 3 δεύτερα να τα πάρω. Τα. Ψόλα. Μπαργέν. Μπαργέν. Μπαργκέτ. Del libro delle putte. Τι σημαίνει μπαργέτ? Μπαργκέτ. What the fuck is it? Α, κατάλαβα. Γίνεσαι πιο χοντρός. Όχι, το μήλο μου! Όχι, ναι. Το μήλο μου. Το μήλο μου. Τι έγινε? Τι? Το πούλησα ρε μαλάκα. Το μήλο μου το έβαλα στον κόλος. Με Russian accent. Οκ, θα πάρω ασβέστης. Πλάκα κάνω ρε, θα πάρω... I have a big green bean. Πού είναι το μανιτάρι σου? Ας το μανιτάρι μου, είσαι Πού είναι, αλλά πού είναι μανιτάρι? Α, mushroom. Λίγαμε το mushroom μου. Έχω gold blueberry. No way, θα μου δώσει extra health αυτό το gold strawberry. Είναι αυτό blueberry. Κοίτα λίγο, bro, κοίτα λίγο. Gold strawberry. Wow. Εγώ έχω gold strawberry. Πάω να το κάνω pick up. Μαλά, αυτό είναι Minecraft, στείλε... Έχουν ενώσει Minecraft, στείλε Brain Rot. Grow a garden. Fuck. Νίκου. Kill a fairy. Talk to friend. Μαλάκα, με έβαλε ο φίλος μου. Ναι, αυτό που είχε... Μαλάκα, δεν είναι ακόμα κάτι βράδυ. Ω, μιλαράκι! Ένα πούλιο. Το μιλαράκι μου το απόγευμα. Τι ακούω? Το μιλαράκι μου σήμερα το απόγευμα και δεν ξέρω τι να κάνω. What the fuck? Δεν σε το μιλαράκι. Το έκανα χάμερες. Στο Σίτσο τι έχει? Πήγαινε να δεις, περίπου πάμε μαζί. Έλα να δεις. Είμαι στο Σίτσο κι εγώ. Έλα. Μαλά, έλα. Να, όχι, από σένα δεν πηγαίνω. Έλα, δεν μπορείς να το χωράσεις αυτό το πράγμα. Θα σου πάσω τα μούτρα, με έκανες να πάρω το μπαμπού μου. You have a tiny weenie, not a big bamboo. Δεν έχεις τίποτα. Τι? Είσαι γκέι. Όλος το. Είσαι.
Έχετε αρχίδα, φίλε. Δεν μπορείς να μου κάνεις τίποτα. Θα το άβρα. Θα βάλω Μιγγέλ Φέλτνιγκα. Μην το πεις. Μπρο, και ήταν και φθηνό, δεν κόστησε πολύ. Αν ήταν ακριβό το σύμφωνο. Have a tiny Winnie, not a big bamboo. Ω, legendary, πήρε πάρτο. Ναι, θα πάω. Δεν με βλέπεις. Δεν με βλέπεις. Δεν με βλέπεις, Πάρε το μεγάλο μπαμπού να δεις κάτι. Μισό λεπτό μπα. Οκ, 6-7 συνεχίζουν, παιδιά. Sorry, λάθος πράγμα είπα για κάποιο λόγο είπα όχι μπαμπά. Ή περίμενα μου πάτη είπα. Έχω μεγάλο κόρνο. Τι, το ξέρει. Μάζεψα όλα μου τα feed. What the fuck? Βλέπει αυτός. Ο nerd. Εσύ είσαι nerd. Ο nerd. Κοίτα λίγο. Actually, εκεί είσαι nerd. Κοίτα λίγο, έχω κόρνο εδώ πέρα. Το έχει κάνει. Ω, έχει κόρνα. Μην λες μαλακίες. Κοίτα. Πώς θα μου το κλέψεις. Καλά μπουκα. Δεν πρόλαβα ρε μαλακία. Του μας γελάς έτσι ρε μαλακία. Πώς το κάνω favorite, έχω κάνει μια φράουλα μέσα σου. Έχω κάνει μια έκανα μια φράουλα favorite κάπως. Δεν μπορώ να ξέρω, δεν μπορώ να την κάνω share. Πώς πήρες κόρνα. Μην λες μαλακίες. Ω, αρκουδάκι. Από τη ζωή σου. Ω, λίγο και μπορώ να πάρω ladder crate. Ladder crate. Ladder crate. Ladder κράτα. Λάδα μη κρατάς. Λάδα. Ελαιόλαδο τίτης. Α, εγώ άκουσα από τίτη. Meat, more tomato. Συμπάω. Τι 4 ευρώ ρε μαλάκα. Λέει μαλακίες. Είχε μπει κάτι catch my heart μαλακία. Τι εγώ. Ναι. Τι είναι κάνει catch my heart. Το έχω ακόμα το screenshot. Θέλεις να το στείλω. Μπορώ να το βάλω στο βίντεο που θα το κάνω edit. Μπορώ να βάλω αυτό το μυστικό παιχνίδι που έκανες. Πώς έβαλε φίλες. Άσε, δεν θα σε αφήσω να κάνεις edit του βρωμάς. Είσαι πολύ μπάσταρδος για να το κάνεις. Μπάστα! Α, ναι. Τι 10 ευρώ ρε μαλα. Τα πνίγια με τα μάτια. Στο έντυπο Νίκο. Κοίτα με λίγο. 21 ευρώ! Έγινα βάτραχος. No way. Κοίτα με λίγο, είμαι βάτραχος. Κοίτα πως πηδάω. Πώς? Πώς τα πήρες? Με την πιπίνα μου. Πώς τα πήρες? Με την πιπίνα σου. Πώς τα πήρες? Δεν θα σου πω. Τα αγοράει στα seeds. Πώς τα πήρες? Τα αγοράει στα seeds. Θα σου σπάσω το κεφάλι. Πώς τα πήρες? Πώς τα πήρες? Πώς τα πήρες? Πώς τα πήρες? Πρέπει να πας και να πάρεις. Πώς? Κάπως. Πώς τα πήρες? Πώς τα πήρες? Άμα θα με αφήσει να πάρω κάποιο φυτό από σένα και θα σου πω. Πάρε ένα. Το βράδυ όμως. Πώς και με τον μπίλντο σου. Ναι. Good boy. Oh, I have a big Winnie with a big bamboo. Άρα θα κλέψει ό,τι θέλει. Οκ. Αλλά δεν χτυπάμε. Υποσχέθηκε με τον Γίλντα. Εσύ. Και εγώ. Good boy. Gears. Gear stock. Sign. Uncommon sprinkler. Έλα παρά θες αυτό. Jump in my mushroom. Κάτι καλό τι θες. Jump in my mushroom. Δεν έχω κάνει κάτι καλό για να πάρει. Είπε jump in my mushroom. Jump, please jump on my mushroom. It's very juicy. Ενδιαφέρον. Jump on my mushroom, please. Μάλα, τι είναι αυτό. Έχω ένα τεράστιο καρότο. Έχω ένα τεράστιο καρότο, κοίτα λίγο. Γιατί έχω δει 14 πράγματα για 18 πράγματα. Τι. Έχω 40 πράγματα και με... Oh, I have a tiny Winnie, not a big... I have a big bamboo, not a tiny Winnie. Winnie, όχι Willy. Willy, Willy. Πήγα να κάνω bark. Willy είναι ο τέτοιος από το Simpsons. Έχω τεράστιο καρότο. Αλλά τι 27 ευρώ, τι εννοείς? 27 ευρώ σου κοστίζει η ζωή.
I have a big bamboo. Έχω μεγάλη τουλίπα. Χωρίς πλάκα, δηλαδή. Μεγάλη τουλίπα. Θα τελέψεις ένα πράγμα. Κοίτα, έχω μεγάλη τουλίπα. Η τουλίπα είναι για σένα. Αυτή η τουλίπα είναι για σένα. Τουλίπα είναι για σένα. Μπαμ. Έχω 9 κιλά μπαμπού. Τουλίπα είναι για σένα. Μπαμ. Μάλλον 14 κιλά big bamboo νοτέτα. Α! You've got that. Oh. Είναι Willinota, Big Bamboo. Oh. Τώρα φόρτωσα αυτή την μπαλακία. Και το favorite. Έχω tiny win. Τουλάχιστον έχω μεγάλη. Αυτή του λέει πάει να για σένα. Φύγε λίγο μακριά. Φύγε λίγο μακριά. Αυτή του λέει πάει να για σένα. Ω, βέρεις αν είναι favorite. Fuck you. Fuck you. Μάλα σου πάρε. Καλά είμαι, μην αγχωνόσαστε. Ω! Τι, Βρήκα το μάξιμο. Το αγαπημένο χρώμα του μάξιμου. που έκλασε. Όχι ρε, έλα λίγο να δεις το αγαπημένο του χρώμα. Day. Νόμιζα Day gay το λένε. Ποιο, Ένα άτομο. εσύ είσαι. Κοίτα λίγο, το αγαπημένο χρώμα του μάξιμου. Το κάνω favorite να το δείξω στο μάξιμο. Wait, το μάξιμο το ξέρει για το gag 2. Δεν ξέρω. Πρέπει να το κάνω kick αυτόν. Day ποιος είναι? Α, ο fanboy μου. Τέλος μας, θα το κάνω kick κανένας. Ο ποιος? Κανείς. Πώς πήρες τις μάτρες θα μου πεις. Δεν θα σου πω. Άμα θα με αφήσει να πάρω. Είπες με τον deal. Ναι, άμα θα με αφήσει να κάνω στυλ, είπα. Ναι, αλλά θα πάρεις ένα πράγμα που θες από την κουβάλα μου. Ναι, και θα με αφήσει. Και θα μου πεις πώς Κάπως. πήρες τις μάτρες. Αυτή η τουλίπα είναι για σένα. Έλα εδώ, αυτή η τουλίπα είναι για σένα. Πήρα ένα ακόμη. Αυτή η τουλίπα είναι για σένα. Τουλίπα! Πώς γελάω έτσι. Θα σου κόψω την τουλίπα σου, Όταν είδαμε την τουλίπα, πώς γελάγαμε. Ω, μαλά, έγινε rainbow. Rengoku. Τουλίπα σου. Όχι ρε. Αυτή τη λέει, άι, έφερα. Να το ανεβάσεις στο σόρτα. Να το ανεβάσεις. Ω! Τίποτα, βρώμησες. Να το ανεβάσεις στο σόρτα αυτό αυτή που λέει. Αυτή η τουλίπα είναι για σένα. Ναι, σόρτα. Αυτή η τουλίπα είναι για σένα. Ω, γαμώ, το ξέχασα ότι κάνω βίντεο. Εντάξει, ηρέμησε. Ο Μάξιμος είναι ακόμα και ηρέμησε. Πάμε σε 30 δευτερόλεπτα. Τι εννοείς 3 δευτερόλεπτα? Αυτό είναι πιο μεγάλο από σένα. Αυτή η τουλίπα είναι πιο μεγάλη από το λινί σου. Μπορώ ξέρεις. Μαλάκα. Α, όχι, το όχι. Jump in my mushroom. Jump on my mushroom. Yeah. Jump on my mushroom. Έχεις πήρες και εσύ. Legendary Sprinkler. Super Sprinkler στο στόκ. Συμπάω. Jump on my Πήρες, τι mushroom. πήρες. Τι έφαγες. Jump on my mushroom. Wow, έχεις jump on my mushroom. Γαμώ το, γιατί το έφαγα. Νόμιζα ότι το βάζεις σαν prop. Άντε τώρα, κλέψε κάτι. Δεν μπορώ τώρα, ευρωμάς. Πολύ. Περίμενε να βραδαλιώσει, να βραδαλιώσει. Το πρώτο θα τα πάρει όλα για να μην κάνω στυλ. Δεν κάνει καλά, τι θες πάρε. Οκ, ό,τι θέλω. Για να δω. Θα πάρω αυτό το μεγάλο μήλο. Το μιλαράκι. Το μιλαράκι. Μιλαράτσικα. Μιλαράτσικα. Σωστό, good boy. Σωστό και good boy. Καλά το λέω, ξέρω ρωσικά. Βγες λίγο να πάρω πράγματα. Μιλαράτσικα. Πράγμα. Νο, με κλέβει Νικητούσκα. Ω, μου πήρε το μιλαράτσικα μου, όχι. Ο Νικητούσκα μου παίρνει αυτό το πάρει. Ένα πράγμα είπες. Πολύ αργά. Έλα εδώ, είπες ένα πράγμα. Θα ζήσω το μήλο μου για να μην μπορείς να μην πάρεις άλλο. Είπες ένα πράγμα. Πώς θα πήρες το βάθος σου. Α, στο πάτωμα αυτά που είναι τα pets. Από εκεί θα παίρνεις. Σε γκέι. Τι έκανα. Πόσα έκανε. Γκότζο Σάτουρ, ο Βάτραχος. $10. Όντως. Μμμ. Αυτό, my bad, μπερδεύτηκα, όχι $. $10,000. Ο πρώτο κατάλαβα. Ο
πρώτο κατάλαβα ότι θα πάω να το κάνω στυλ. Είσαι πολύ γκέι. Συνήθως όμως ισχύει αυτό που ισχύει. Μπρο, χαίστηκε ότι είμαι έξω. Μέσα. Μέσα έτσι. Αυτή την ολίπα είναι για σένα. Subscriber, αυτή την ολίπα είναι για σένα. Τι κάνω στη ζωή μου. Ω, μεγάλο δέντρο. Έχω μεγάλο δίλδο. Χωρίς πλάκα βρήκα ένα μεγάλο δίλδο. Να, tiny Winnie, not a big bamboo. You have a tiny Winnie, not a big bamboo. It is only an inch I got longer kids. Οκ, ήμουν έξω τόση ώρα. Good boy. Αλήθεια. Μεγάλη καλοπλάνα. Μπιέσα έξω από τον γκάρντεν σου και θα σου δώσω φύγε από τον Λαντώνα. Βλαμμένο. Δεν μπορώ να πάρω κάτω. Good boy, good boy, good boy. Το έχω πετάει δίλο. Δύο μεγάλα καρότια. Δύο μεγάλα καρότα. Αυτό είπε και ο φίλος σου. Αυτό έχεις πει πριν λίγο. That's what she... δύο μεγάλα καρότα. That's what she said. Έλα ρε, μην ψοφάς κιόλας. Έχουμε ακόμα 3 βίντεο να κάνουμε. Όχι άλλο. Μην βάζει με το χέρι του, γιατί ασύστη. Πλάκα κάνει. Είμαστε γόνοι. Αυτό είναι αλήθεια. Είμαστε γόνοι για να κάνω edit. Και άμα δεν κάνω καλό edit, είμαστε γόνοι πρώτα. Μαλακίες λέει. Δεν του έχω ζητήσει ποτέ να κάνει edit. Κοιτάξτε λίγο τα βίντεο μου. Έχετε δει κάποτε να έχω κάνει κάτι edit? Δεν έχω. Αθηνά, τι έκανε η Αθηνά ρε μάνα? Αυτό εδώ και... βρέχει! Lightning! Golden apple! Enchanted golden apple! Κοίτα λίγο! Enchanted golden apple! Μαλάκα, πού είναι το ίντερνετ? Σε F3. Πού είναι το ίντερνετ? Άβρα. 4.000 ευρώ! Σταμάτε. Ελπίζω να μην έκανε βίντεο αυτό. Είσαι bad boy. Με βγάλε από το σερβερ. Τώρα θα σε βγάλει και εσύ. Bet. Το κάνω blog το βίντεο το σερβερ. Άμα το κάνεις Είδω η κοκοροτανάρικα. Δεν ακούω τίποτα. Stop. Άμα το κάνεις Stop. σε βιάζουν μαύροι. 14. Έχει 14. Σε βιάζουν μαύροι γκέι άντρες αν το κάνεις. Βόλωσα. Πού είναι 14? Wow, 14. Big 14. Look, big 14. Is he real 14? He very bad 14. Wow, τι είναι αυτά bro. Η μαμά σου είπε να του δώσω το Εδώ πέρα έχουμε το Rumble Fruit από το Lightning Fruit από το Block Fruit bro. Περίμενε, μην το κάνεις άλλο, να σου δείξω λίγο μέσα, να δείξω λίγο στους τέτοιους, στους subscribers μου. Ο Μπιστοκ! Λέει ο Μπιστοκ! Πού? Τσα! Wow. Στο shit. Wow, τι είναι αυτό mushroom, Μαλάκα, μπήκε trolling victim! Ναι, η Έμιλι! Jackpot! Μπήκε ένα κορίτσι που το τρολάρουμε. Μαλάκα, χτύπα και εμένα. Ω, Μίλο. Τι λέει? Friend Daisy. The fuck you mean Daisy? I'm not Daisy. My friend is not Daisy. Σιμπάου. Θέλω να την μπλοκάρω, αλλά θέλω να τρολάρω και κάποιον γι' αυτό. Τι ρούχα. Σίγουρα θα είναι Frog. Μαλάκα, μία μέρα
Μια μέρα μπαίνω στο Roblox και τη βλέπω να είναι όλα γκρι επειδή δεν έμπαινα για πολύ καιρό. Brookhaven, για να την τρολάρω. Μαλά μόλις τα πήρα. Γράφει κάτι μισή ώρα ρε μα. Δεν στείλω γιατί το γράφω. Έγραφε μισή ώρα join me. Γράψε μια. Γι' αυτό έγραψα. Τι λέει. Τι λέει, δείχνει. Ας δούμε. Μαλά τι είναι αυτά τα ρούχα. Αριέλ. 40.000. Έγινε στο μάξιμο. Γαμώ το ίντερνετ μου. Τώρα μισό λεπτό. Είναι πολλά μάχημος τώρα. Γαμώ το στο βίντεο.